Νομίζατε κι εσείς ότι η ισότητα είναι αξία της δημοκρατίας? Η δημοκρατία έχει αξίες όπως η ελευθερία, η αυτονομία, η αυτάρκεια και η ισονομία. Αυτές οι αξίες ήταν κοινές στον ελληνικό κόσμο, αλλά θα σας πω μια ιστορία από την αρχαία Ελλάδα, για να δείτε ποιος είχε διακαώς μια επιθυμία για ισότητα. Είναι τα τέλη του 7ου αιώνα π.Χ., πιο συγκεκριμένα το έτος 627. Η Κόρινθος κυβερνάται από τον τύραννο Κύψελο, πατέρα του Περίανδρου. Ο Κύψελος, λίγο πριν πεθάνει, αποφάσισε να στείλει έναν αγγελιοφόρο σε έναν φίλο του και τύραννο της Μιλήτου, τον Θρασίβουλο, για να του ζητήσει συμβουλές για να γίνει επιτυχημένος τύραννος. Έτσι, ο αγγελιοφόρος πήγε στην αυλή του Θρασίβουλου στη Μίλητο. Ο Θρασίβουλος τότε του ζήτησε να τον ακολουθήσει έξω από την πόλη, για έναν περίπατο στα χωράφια του. Καθώς περπατούσαν, ο τύραννος τον ρωτούσε γιατί τον έστειλαν στην αυλή του. Ενώ έκανε αυτές τις ερωτήσεις, έκοβε με το σπαθί του τα πιο αναπτυγμένα σιτάρια από τα χωράφια, καταστρέφοντας έτσι το καλύτερο μέρος της οδιάς. Μετά τον περίπατο, έστειλε αμέσως τον αγγελιοφόρο πίσω στην Κόρινθο, χωρίς να του πει τίποτα άλλο. Στην Κόρινθο, ο Περίανδρος περίμενε με ανυπομονησία. Ήταν ήδη ο νέος τύραννος και κυβερνούσε πιο ήπια από τον πατέρα του. Αυτό ίσχυε μέχρι που ο αγγελιοφόρος γύρισε. Αυτός είπε στον Περίανδρο ότι ο Θρασίβουλος δεν του είπε τίποτα, ότι ήταν παράξενο που τον έστειλαν εκεί και ότι ήταν πολύ αμήχανο να παρακολουθεί έναν τρελό και τελείως παράλογο άνθρωπο, να καταστρέφει τη σοδιά του με αυτόν τον τρόπο. Ο Περίανδρος τότε κατάλαβε. Ο Θρασίβουλος του έδινε κρυφά το μήνυμα να κουρέψει. Οποιονδήποτε είχε τη δύναμη ή τη διάνοια να τον αντιταχθεί και ότι ήθελε να μεταδώσει το μήνυμά του χωρίς να το μάθει ο λαός. Έτσι, αφιέρωσε τον εαυτό του στο να ισοπεδώσει τους πολίτες, αφαιρώντας τα καλύτερα μέρη της οδιάς. Βέβαια, να μην υποθέτουμε ότι η Κόρινθος παρήκμασε υπό την τυραννία του Περίανδρου. Αντιθέτως, η πόλη ανέβηκε σε τεράστια ύψη, σε πλούτο και πολιτισμό. Ο Περίανδρος θεωρείται επίσης, σε ορισμένες περιπτώσεις, ένας από τους 7 σοφούς της αρχαιότητας, μέγας προστάτης των τεχνών των γραμμάτων και των αδύναμων. Αλλά, στο τέλος μιας τυραννίας, υπάρχουν δύο πιθανοί δρόμοι, είτε πίσω στη μοναρχία ή ολιγαρχία είτε προς τη δημοκρατία, με το τελευταίο να είναι το πιο πιθανό αποτέλεσμα.